Στεφανάκη, για να βγάλει τα ψάρια έξω να δούμε. Τραβά το σκηνή. Για φέρτε εδώ τα ψαράκια να δούμε τι πιάσαμε. Πω. Σπαρταράνε. Ζαργή. Αυτό κρύφτο είναι θηρίο. Ωραία ψαράκια, Στεφανάκη. Δεν θα τα ρίξεις μέσα τα ψάρια στο νερό, ρε Τσομπάνε? Τα ψάρια ρίχτα μέσα. Έχω δουλειά εγώ τώρα, ρε, δεν βλέπεις? Το κυματέρ τραβάω. Ρε τα παιδιά. Καφεδάκι, έτσι ψαρεύετε, ρε? Κοιτάξτε εδώ τώρα κάτι ψαράδες, κοιτάξτε τώρα. Ψαράδες φέρονται. Τώρα ξυπνήσανε. Πίνουνε καφέ και μετά βγάζουν ψάρια. Πού είναι οι μπύρες, ρε? Πού είναι οι μπύρες, ρε? Έχει ψάρια στο τσουβάλι. Α, και μασκότ. Μίτσο. Να, ο Μίτσος. Πες καλημέρα, ρε. Γεια σου, ρε Μίτσο. Τα ψάρια, ρε παιδιά. Στεφανάκη, πες καλημέρα στη γυναίκα σου, ρε. Ρε Στεφανάκη, μια καλημέρα, ρε. Δεν ροχάλισες καθόλου το βράδυ, ρε κουφάλα. Σαν τρώνο έκανες. Α, εδώ έχουμε κι άλλα ψάρια. Ποια? Μας έχεσαι? Γάμο. Εδώ βρήκες να χέσεις, ρε. Άρε Μίτσο. Ρε Στεφανάκη, σε ένα καλημέρα, ρε.